Όπα, περάστε από εδώ. Γεια σας, Αθηνά, καλώς μας ήρθες. Για να σε δω. Χρόνια πολλά. Παραείσαι ωραία. Μπορείς να κάνεις μια στροφή? Βεβαίως. Ω, να τα. Στίβος, παιδί μου. Εντάξει, δεν θέλω να δεις τα αγόρια που σε κοιτάνε. Κάθισε. Είσαι πολύ ωραία τελικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Είσαι ωραία. Αθηνά, μήπως μπορούμε να βγάλουμε σιγά σιγά τις πέρα. Να τις τραβήξω αν θέλετε, το έχω και αποθυμένο αυτό. Εσύ δεν φοράς κάθε μέρα και τόσες ώρες, δεν σε κουράζει? Πολύ, πολύ. Σε κουράζει αλήθεια. Ξέρεις πώς σου πηγαίνει Και όμως? κουνιέται και πολύ. Νομίζω ότι με την περούκα αυτό που δηλαδή δείχνεις πιο. Πώς να το πούμε, ρε παιδί μου, πιο μεγάλη και πιο κακιά. Αγριεύω πολύ. Ναι. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Πες μου ότι η ιδέα ήταν του σκηνοθέτη του Δημήτρη Αρβανίτη, έτσι. Πολλά φιλιά να του στείλουμε κιόλας. Πάρα πολλά φιλιά. Τι κάνεις, πώς είσαι εσύ? Καλά είμαι. Η Ξένια τι κάνει? Καλά είναι και η Ξένια, δυστυχώς. Δυστυχώς. Είναι πολύ καλά. Καταρχήν να σου πούμε ότι σε περιμένουμε πάρα πολύ καιρό και αυτό που λέμε από την αρχή είναι ότι οι τηλεθεατές μας στέλνουν καθημερινά mail και λένε πότε θα φέρετε την Ξένια ή αλλιώς την Αθηνά Οικονομάκρο. Ρωτήστε την αυτό, ρωτήστε την εκείνη. Δεν σε μισούν. Κατά ένα περίεργο τρόπο, παρόλο που ο ρόλος είναι πολύ μισητός, για εκείνους σας συμπαθείς και μου κάνει φοβερή εντύπωση. Και εμένα, ναι. Αθηνά, εμένα ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, επειδή τώρα λες ότι μας έπαιζε τις δυσκολίες σε σχέση με την περούκα. Και επειδή ξέρω ότι είχες κάνει πρώτα, ήταν να αποφασίσουν ανάμεσα στο αν θα σου δώσουν την κακιά ή την καλή, την Ξένια ή την Ελπίδα. Τώρα πλέον που έχεις ζήσει με την Ξένια αγκαλίτσα όλη την μέρα και προσπαθείς να την υποστηρίξεις, πιστεύεις ότι σου ταιριάζει περισσότερο η Ξένια? Ναι. Γιατί όμως? Για μένα είναι και πιο ενδιαφέροντας ρόλος η Ξένια. Πιο πολυσχηδής και πολύ πιο δύσκολος για μένα να τον στηρίξω υποκριτικά. Γιατί είναι και κόντρα ρόλος. Γιατί από ό,τι ξέρω είσαι γλυκύτατο παιδί. Απλά αυτό που θέλω να σε ρωτήσω εγώ εσένα είναι ότι ουσιαστικά ο κόσμος τώρα σε μαθαίνει. Μέσα από αυτό το ρόλο. Εσύ δεν δίστασες λίγο στην αρχή, δεν φοβήθηκες να πεις τώρα ότι θα με μάθουν όλοι μέσα από ένα ρόλο που υποδέμε την κακιά? Δεν φοβήθηκες λίγο? Λίγο στην αρχή είχα τρομάξει και όλοι οι φίλοι μου του χώρου μου έλεγαν ότι θα ήταν καλύτερο να κάνω την καλή γιατί έτσι θα μείνω στη μνήμη του κόσμου. Αλλά τελικά τόλμησα και πέτυχες. Ναι, νομίζω καλύτερα που το έκανα. Εξάλλου αυτό που λέει η Κατερίνα, ότι οι περισσότεροι ενώ με μισούν και λένε τα χειρότερα και άμα σε βρω θα σε σκοτώσω, θα σε χτυπήσω, όταν τους γνωρίζουν είναι όλοι γλυκύτατοι μαζί μου. Είναι μια σειρά που καθημερινά στην κυριολεξία σκίζει. Δηλαδή ταυτίζεται το 50% με αυτή τη σειρά και ο κόσμος τη βλέπει και θυμώνει, νευριάζει, ερωτεύεται. Ταυτίζονται απίστευτα. Αυτό που ρωτάνε τηλεθεατές εδώ είναι ότι επειδή φαίνεσαι ένα πολύ γλυκό παιδί και σε θυμούνται από παλιότερα και από τους άλλους ρόλους που έχεις παίξει. Και εκεί δεν ήμουν και πολύ καλό παιδί. Συγγνώμη, λίγο μου κοπανάει αυτό. Ωραία. Συγγνώμη, παιδιά. Πώς καταφέρνεις, λένε, και υποδίεσαι μια τόσο κακιά και στριμμένη γυναίκα και θέλω να μου πεις τι προεργασία κάνεις πριν για να μπεις σε αυτό το ρόλο. Καμία. Απλά νομίζω ότι επειδή δεν έχω καθόλου τέτοια στοιχεία στο χαρακτήρα μου, δεν με τρομάζει το να εκτεθώ με αυτόν τον τρόπο. Ίσως αυτό. Ότι είναι τελείως αντίθετο άκρο από μένα σαν προσωπικότητα η Ξένια. Οπότε δεν με φοβίζει. Δηλαδή εκτίθεμαι εύκολα δηλαδή. Αθηνά, έχεις βρει, τώρα είναι η ζωή της άλλης ένα πάρα πολύ κομβικό σημείο. Μαρία, πολύ ωραία η περούκα. Καλά, η περούκα είναι θα πω πάλι τίποτα, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι σε πολύ κομβικό σημείο, δηλαδή, σε έχουμε δει ότι έχεις εκφράσει ήδη την ερωτική σου επιθυμία προς τον Στέφανο. Θες να κλέψεις δηλαδή και τον άντρα της, έχεις πάρει μια στιγμή στη ζωή, θες να πάρεις και τον άντρα. Υπάρχουν φορές που τη δικαιολογείς σαν συμπεριφορά την Ξένια, δηλαδή, ναι μεν την υποδίεσαι πάρα πολύ καλά και προσπαθείς να το υποστηρίξεις. Μέσα σου διατηρείς έτσι και μία αμφιβολία ότι μπορεί και να έχει δίκιο για όλα αυτά που κάνει? Όχι, δίκιο δεν έχει σε καμία περίπτωση. Ότι τη δικαιολογώ. Λόγω των παιδικών τραυμάτων που έχει, αλλά και πάλι τη δικαιολογώ εγώ. Επειδή πρέπει να τη δικαιολογήσω σαν Αθηνά για να μπορέσω να την υποστηρίξω υποκριτικά. Αλλά είναι πολύ τραβηγμένο όλο αυτό που κάνει. Επειδή το λες, να δούμε το τι ακριβώς έχει γίνει, τις τελευταίες εξελίξεις που έχουμε καθυλώσει πραγματικά τους τηλεθεατές στις οθόνες. Λοιπόν, πάμε να δούμε και να το σχολιάσουμε για να μας πει πώς ακριβώς υποδίεται αυτή την κακιά Ξένια. Είσαι καλά που με θυμήθηκες. Πώς είναι το πόδι σου? Καλύτερα είναι. Το πατάω βέβαια, αλλά πονάει. Και λες πάλι καλά που δεν σε άφησε στον τόπο αυτός. Αλλά κανένας δεν πήρε τις πινακίδες του. Προς τι ο πόνος? Έλα, και αν ήξερες τι έχω τραβήξει θα με λυπόσουνα. Γι' αυτό εξαφανίστηκες και μ' άφησαν τραβηγή μονομόναχο. Άσε τις κλάψεις και δεν σου πάει. Και έχουμε και μπλεξίματα που δεν τα είχαμε υπολογίσει. Όπως? Όπως? Δεν μπορείς να φανταστείς τι σκηνικό παίζει σε αυτή την οικογένεια. Εκτός από ότι ο Ηλίας θέλει να κάνει μήνυση στην Κάτια. Παρόλη την καταστροφή. Δεν καταλαβαίνει Χριστό, παιδί μου. Ούτε η Βάσο, βέβαια.
Η αγαπημένη σου μανούλα. Μην το ξαναπείς αυτό. Εμένα η μάνα μου δεν θα ήταν ποτέ έτσι. Μια γυναικούλα. Έχω χάσει όλα τα σημαντικά από όταν ήσουν ένα παιδάκι και τώρα σε πρίζω λίγο. Λίγο, αλλά δεν πειράζει. Θα σου τα πω όλα. Γνώρισα κάτι υπέροχα παιδιά στη σχολή και μετά πήγαμε για φαγητό και ποτό. Ήταν και Ελπίδα μαζί σας? Όχι. Τι λέω, μάλλον με τον καλό της θα είχε βγει. Κι εγώ έτσι πιστεύω. Τυχερή Ελπίδα μας όμως. Τον γνώρισε τον Στέφανο, καταπληκτικό παιδί και κούκλος. Δεν το συμπαθείς? Πώς, βέβαια. Απλά είμαι λίγο κουρασμένη. Ήταν η αγαπημένη μου, τους ξεχώριζα, ήταν η διάδοχή μου. Το μόνο που ήθελα να τους έχω κοντά μου. Ίσως γι' αυτό αναφέρονται έτσι. Τι εννοείς? Όταν θεωρούμε κάτι δεδομένο, δεν το υπολογίζουμε. Δεν ξέρω κάτι να σκεφτώ. Δεν ξέρω. Ίσως να είναι γενετικό. Ναι, ίσως να κληρονόμησαν το γονίδιο της αχαριστίας από την οικογένεια του Μακαρίτη του άντρα μου. Αυτή είναι η υπεύθυνη για όσα τραβάω. Πρώτη φορά σε ακούω να μιλάς για τον παππού. Θέλω πολύ να μάθω. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή τώρα. Τώρα μιλάμε για το Φάνη. Έχεις δίκιο, με συγχωρείς. Τι μέλλον μπορεί να έχει δηλαδή να παντρευτεί αυτή η κοπέλα? Πώς θα συντηρεί μεθαύριο την οικογένειά του? Φτιάχνοντας ποδήλατα για να συμπληρώνει τον πενιχρό μισθό που παίρνει από την οργάνωση? Δεν θα έχει τέτοια ανάγκη. Αφού εξακολουθεί να έχει το 50% της κληρονομιάς σου. Καλά Στέφανα, και να ζήσετε. Καλά, εσύ που το έμαθες? Έχω τις πηγές μου. Αν περίμενα από σένα. Όχι, απλώς μόλις χθες το αποφασίσαμε και δεν το έχουμε πει σε κανέναν. Στη βάση όμως πρόλαβες να το πεις. Από αυτή το έμαθα. Το λέγα ξένια μου, αλλά δεν πρόλαβα. Άσε τις δικαιολογίες. Κανονικά πρέπει να πάρεις τηλέφωνο από την πρώτη στιγμή. Έτσι κάνουν οι σωστές φίλες, αλλά σε δικαιολογώ. Από ό,τι φαίνεται θα πρέπει να ήσασταν πολύ απασχολημένοι ο ένας με τον άλλον. Όχι, δεν είναι αυτό. Απλώς ξέρεις, η μέρα περνάει πολύ γρήγορα όταν δουλεύεις, σπουδάζεις μαζί και εσύ τα ίδια τραβάς. Ναι, με μια μικρή διαφορά. Εσύ παντρεύεσαι έναν υπέροχο άντρα. Ενώ εγώ ούτε τέτοια τύχη. Τι κακιά! Θα καταφέρεις να τους χωρίσεις τελικά? Φυσικά. Την ελπίδα μου το Στέφανο, θα τα καταφέρεις. Όλα θα καταφέρεις. Είσαι πολύ κακιά. Ευχαριστώ. Έργο πάντα, έτσι μην παρεξηγηθούμε. Είσαι μισητή η γυναίκα που δεν θα θέλει καμία να έχει φίλη της. Και τα κάνεις όλα και υποχρόνια. Φυσικά, διαφορετικά. Γιατί όμως το κάνεις, τόσο πολύ τη ζηλεύεις, τόσο πολύ τη μίσης, αφού υποτίθεται ότι είστε αδελφικές φίλες. Από το ίδρυμα είστε μαζί, μεγαλώσατε μαζί. Γιατί τόσο πολύ κακία βγάζει η Ξένια στην Ελπίδα, γιατί τόσο πολύ τη ζηλεύει? Δεν ξέρω, νομίζω ότι δεν ήταν εξ αρχής απόφαση της Ξένιας ότι θα ακολουθήσει αυτό το δρόμο. Ξεκίνησε με αυτό το μικρό ψεματάκι, μικρό εισαγωγικά. Δεν το λες. Ναι. Με το φόνο της διευθύντριας, με την αλλαγή των φακέλων κτλ. Και στη συνέχεια νομίζω ότι προέκυπτε το ένα μετά το άλλο. Και ακολούθησε τον δρόμο. Δηλαδή έχει βρεθεί σε ένα διέξοδο που αναγκαστικά πρέπει να συνεχίσει μέσα στο ψέμα να ζει για να ξεπερνάει τις δυσκολίες τις υπόλοιπες. Βλέποντας τώρα το ότι ζεις με την Κάτια Δανδουλάκη, με τη γιαγιά σου, το οποίο έχετε, τώρα βέβαια δεν είσαι μαζί της, αλλά στην αρχή πήγες και έμεινες μαζί τους. Θεωρείς ότι ο χαρακτήρας της Ξένιας πηγαίνει περισσότερο στην Κάτια Δανδουλάκη από ότι τις πραγματικές της εγγονείς που είναι η Ελπίδα, που είναι καλοκάγαθη, γενικά που όλο τον κόσμο τον πιστεύει? Δηλαδή θεωρητικά το ότι έχεις κλέψει τη ζωή της ταυτίζεται περισσότερο, πιστεύεις, σαν εγγονή με την Κάτια? Φυσικά. Και η Κάτια δεν είναι και ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου. Είναι ο καλύτερος άνθρωπος ή απλά κρύβει την ευαισθησία της κάτω από ένα σκληρό πρόσωπο, γιατί η ζωή την έκανε να, ξέρεις, ηγείται της επιχείρησης, πρέπει να... Δεν νομίζω τώρα ότι όσο και να σε κάνει ζωή, αν έχεις καλά αισθήματα μέσα σου, τα δείχνεις, όπως και να στα έχει φέρει η ζωή. Αλλά νομίζω ότι είναι στην ίδια κατάσταση. Ίσως δεν είναι στην ίδια φάση παράνοιας με την Ξένια. Ναι, εντάξει, δεν είναι. Αλλά νομίζω ότι ταιριάζει πολύ περισσότερο από την Ελπίδα, φυσικά. Αν μπορούσε να αλλάξει κάποια στοιχεία στον χαρακτήρα της Ξένιας, να δίνεις ένα λίγο, ρε παιδί μου, όσο προχωρούν τα επεισόδια προς το τέλος, θα προσπαθούσε να της δώσει μια άλλη πλευρά πιο ευαίσθητη, να της βάλει σε κάποια άλλα στοιχεία. Αν ήταν στο χέρι σου, τι θα έκανες? Εγώ αυτό θα ήθελα. Να αλλάξει ο ρόλος. Να μας συμπαθεί και ο κόσμος. Έλα, βρε, σε συμπαθούνε τώρα, θα έξω ρόλος. Πώς, τι θα έκανες? Θα την έκανα να μετανιώνει. Τώρα αυτή η ευκαιρία με τον έρωτα που έχει με τον Στέφανο,
Θα ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία λοιπόν να δούμε μια μεγάλη αλλαγή στην Ξένια. Αφού θέλει να τον φάει καλέ τον Στέφανο από την Ελπίδα. Θέλει να τον φάει γιατί τον έχει ερωτευτεί, παιδιά. Δεν θέλει να τον φάει. Είναι πραγματικά ερωτευμένη μαζί του όμως. Ναι, αλλά ανήκει αλλού. Ναι, αλλά είναι ειλικρινή τα συναισθήματά της όμως. Και τον είχε δει και πρώτη. Ακριβώς, τον είχα δει και πρώτη. Παιδιά, δεν πάει έτσι όμως. Τον είχα δει πρώτη. Τι είναι αυτά, έτσι να το πεις εσύ. Για την Αθηνά μιλάμε και την ξέρω. Αθηνά μου, εσύ πιστεύεις ότι ένας άντρας πρέπει να μπαίνει ανάμεσα σε δύο πολύ καλές φίλες? Όχι, βέβαια. Και δύο πολύ καλές φίλες δεν πρέπει ποτέ να ασχολούνται με τον ίδιο άντρα. Δεν τη γνώμη μου, σε καμία περίπτωση. Εσύ τη φίλια, δηλαδή, άμα σου πω να ιεραρχήσεις τρεις μεγάλες αξίες: οικογένεια, έρωτας και φιλία. Τι θα έβαζες στην κορυφή? Οικογένεια. Μετά? Φιλία. Και μετά έρωτα. Φιλία. Μέστα. Εσύ πιστεύεις στην δυνατή φιλία ανάμεσα σε δύο γυναίκες? Πολύ. Πολύ. Και έχω αρκετές καλές φίλες, αδελφικές. Και δεν έχω προωθεί ποτέ από φίλοι ή φίλων ποτέ στη ζωή μου. Σε φιλία άντρα-γυναίκας? Όχι, δεν πιστεύω.